Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες και πάλι μαζί, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ένα πολύσπορο παστελάκι, εξαιρετικό φίλες μου, ειλικρινά, για όλες τις ώρες. Την ιδέα την πήραμε από το νησάκι στη λίμνη των Ιωαννίνων. Ναι, που τα πουλούσαν τρίγωνα, ωραία, λεπτά τούτα τα παστελάκια. Εγώ βέβαια... Όμως εσύ το έχεις βελτιώσει, το έχεις εμπλουτίσει. Μου άρεσε. Και το έχεις κάνει πολύ καλύτερο. Το έχω κάνει πολύσπορο. Ήταν μόνο με ηλιόσπορους. Εγώ πρόσθεσα και άλλα σποράκια, φίλες μου, που θα τα δείτε στη συνταγή. Ωραία. Πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι διάφορα σποράκια. Δηλαδή, αρχίζουμε. Εδώ έχω των ηλιοσπορών, είναι 200 γραμμάρια. Είναι σχεδόν 2 ποτήρια. Για εκείνες τις κοπέλες που δεν έχουν ζυγαριά. Εδώ έχω κολοκυθόσπορους. Άρα θα βάλουμε και κολοκυθόσπορο. Και κολοκυθόσπορο είναι 175 γραμμάρια. Έχω και ελληναρόσπορο. Είναι μια κουταλιά γεμάτη. Είναι περίπου 10 με 11 γραμμάρια. Είναι όλο σποράκια, φίλες μου. Εδώ είναι το σουσάμι, φίλες μου, είναι μισό ποτήρι, 60 γραμμάρια. Η ζαχαρίτσα μου είναι 4 κουταλιές, 80 γραμμάρια. 3 κουταλιές μέλι, 90 γραμμάρια. Έχω μία κουταλιά κοφτή νησιαστέ, είναι περίπου 5 γραμμάρια. Άρα όταν λες κοφτή εννοείς μέχρι τα χείλη του κουταλιού. Ναι, να μην είναι γεμάτη. Βλέπω και χαρουπόμελο. Έχω και λίγο χαρουπόμελο, είναι μια κουταλιά, όχι πολλά γεμάτη, χαρουπόμελο. Και το ξηδάκι που θα μας δώσει τραγανότητα. Και αυτό είναι ένα κουταλάκι. Όχι, μια κουταλιά του τον περίπου, που θα μας δώσει τραγανότητα και γεύση, όπως και το νησιαστέ. Τα υλικά μας εν τούτα. Και πάμε με την εκτέλεση. Εν τω μεταξύ, όλα τα σποράκια δεν είναι καβουρδισμένα. Είναι όλα... Πώς θα προμηθευόμαστε. Ναι. Έχω κι άλλο, Μιχάλη μου, το παστελάκι, το παραδοσιακό, το κλασικό. Με αράβικα φιστίκια. Αράβικα φιστίκια και σουσάμι. Τούτον όμως είναι πιο λεπτό. Μπορούμε να το πάρουμε παντού σαν κεραστικό δώρο, αλλά και να το φάμε με το τσάι μας, με τον καφέ μας. Πραγματικά είναι υπέροχο και χορταστικότατο. Βέβαια, με τόσα σποράκια, Μιχάλη, μέλι και όλα τα υλικά, είναι μία μπάρα πολύσπορη. Φίλες μου, ο Μιχάλης θα τα δοκιμάσει. Το πολύσπορο, φίλοι και φίλες. Σιγεία. Τέλειο. Και αρχίζουμε. Θα βάλω τη ζαχαρίτσα, φίλες μου, μέσα. Το μέλι, φίλες μου, δεν το βάλα ξέχωρα. Το άφησες μέσα στο μπουκάλι για να μην σπαταλήσεις μέλι. Άδικα. Κοινό μπορεί να μην είπα στο κουτάλι. Εντάξει, να το φάμε. Να το γλύψει ο Μιχάλης μαλλό. Έχω 3 κουταλιές μέλι. Να υποστηρίζουμε τους Κύπριους παραγωγούς, μελισσοκόμους, φίλες μου. Στην Κύπρο έχουμε εξαιρετικά μήλια. Έχουμε του θυμαριού, έχουμε των ανθέων, μοσχομυριστά ωραία μήλια. Θα βάλω το ξηδάκι, μια κουταλιά. Μπορεί να είναι και γεμάτη, περίπου 7-8 ml. Και το νησιαστέ, φίλες μου, λίγο, μια κοφτή κουταλιά. Τούτο θα μου δώσει τραγανότητα. Τα υπόλοιπα θα μπουν μετά. Τούτα τα υλικά θα τα καραμελώσω. Και μετά θα πάω στη φωτιά και μετά θα προσθέσω τα σποράκια μου. Και θα δείτε τη διαδικασία. Και το χαρουπόμελο. Και πάμε στη φωτιά, φίλες και φίλοι μου. Αγαπημένοι, μια πολλά εύκολη συνταγή. Έχετε ένα τραπέζι, μπορείτε να το ετοιμάσετε το πρωί. Τα σποράκια δεν θέλουν καβούρδισμα. Να κάνετε την καραμέλα, να ρίξετε. Τα παιδιά σας θα το κάνουν ανάρπαστο. Μα μόνο τα παιδιά. Μικρή και μεγάλη. Μικρή και μεγάλη, όπου του επρόσφερα. Έχουν απολαύσει. Και πρώτοι εμείς. Πραγματικά. Ήταν εξαιρετικό. Μέσα σε αυτά, Μιχάλη, μπορείς να βάλεις και κούνες χαλεπιανού, φιστίκια γίνης. Η μαγειρική, φίλες μου, και η ζαχαροπλαστική δεν έχει όρια. Είναι φαντασία. Εγώ βλέπω ένα πράγμα και παίρνω ιδέες. Μπράβο. Με τούτο ταξίδι που πήγα, ειλικρινά, τι να σας πω. Έφα μπισκότα πορτοκαλιού, με εντυπωσιάσαν. Στην Κόνιτσα. Κόνιτσα, ερώτησα, έμαθα. Εντάξει, δεν λέω σου τα τσεγούλα.
Να βάλεις στο μυαλό σου, με την εμπειρία σου. Και έκανα τα εξαιρετικά. Θα είναι σε επόμενα βίντεο. Έχουμε πολλές συνταγές. Περιμένουμε αρκετές στη σειρά. Παίρνω ιδέες συνέχεια. Και από φίλους και φίλες του καναλιού που μας γράφουν στα σχόλια. Ακριβώς. Φίλουμε το να καραμελώσει. Θέλουμε να καραμελώσει. Με τρία φωτιά. Όχι, γιατί να τη φωτιά μου. Τα Χριστούγεννα θα παρουσιάσω εξαιρετικές συνταγές που τις έχω ήδη έτοιμες και συνεχίζομαι. Έτσι είναι, Μιχαλάκη μου. Η δημιουργία, φίλες μου, είναι πολλά σημαντική για την ψυχολογία του ανθρώπου. Μην τα παρεδάτε, πάντα υπάρχουν προβλήματα. Υπάρχουν, αλλά δεν πρέπει να καταδικαζόμαστε στην απραξία. Ακριβώς. Είναι ό,τι χειρότερο. Να προσπαθούμε με ήρεμο τρόπο να το λύουμε. Μπορεί να συγχυστούμε κάποια φάση, αλλά να επαναρχόμαστε και να προσπαθούμε χωρίς καυγάδες, χωρίς φωνές. Να τα λύουμε. Να βρίσκουμε τη μέση οδό. Ναι, ο πεθερός μου μου έλεγε νύφη να αγοράζεις τον καυκά. Πάντα ήταν η κουβέντα του. Έλεγε στο γεμάστικο. Ακριβώς, άμα είσαι πιο νέος, είσαι πιο επιθετικός σε ό,τι σου πούν. Πιο διεκδικητικός. Ακριβώς, νομίζεις ότι... Το δίκαιο. Ναι, ο πεθερός μου ήταν πιο όριμος, έλεγε μου νύφη, τον καυκά αγοράζουμε το. Έχουμε κέρδος να αποφύγουμε τον καυκά. Βέβαια. Ακόμη και να χάσουμε λίγο από το δίκαιο μας. Δεν πειράζει. Κάπου αλλού να δικαιωθούμε. Έτσι ο Μιχάλης της ίδιας άποψης. Το χαρουπόμελο δεν το βάλω από την αρχή, διότι θα μου αλλάξει χρώμα. Η καραμέλα τούτη, άμα βάλω το χαρουπόμελο, θα σκουρέψει αμέσως. Και δεν καταλάβω ότι καραμέλωσε. Γι' αυτό ακριβώς. Και εγώ θα το βάλω προς το τέλος. Την καραμελώνεις πρώτα και ύστερα βάζεις. Ναι, καραμελώνω και μετά να βάλω. Δεν μπορούσα να βάλουμε και μια κουταλιά να βάλουμε. Φέρνει ωραίο χρώμα και ωραία γεύση. Μυρίζει όπως το παστέλι. Αν τρέξετε και στην παλιά μου συνταγή, έχω και παστέλι το Ισανόγερας. Έκαναμε το με το φίλο τον Άκη. Έχουμε βίντεο για χαρουπόμελο. Και παστέλι. Και στο τέλος θα συνεχίσετε με το χαρουπόμελο και φτιάξετε το παστέλι της Ανόγερας. Και ήταν το καλύτερο παστέλι που έφαγα. Ναι, έχουμε την ευλογία να έχουμε καλούς φίλους που ασχολούνται και τούτοι με τις συνταγές και ό,τι έχουν νέο είναι πρόθυμοι να μας το δείξουν και να σας το δείξουμε και εσάς φίλοι και φίλες μου. Ήδη καραμέλωσε, Μιχάλη μου, βλέπεις το? Ναι, έχει ξαθέψει. Έχει, πρέπει να γίνει έτσι ξαθό. Οπότε πάει το... Πάει και το χαρουπόμελο μου μέσα. Βλέπεις που άλλαξε χρώμα? Εδώ. Δεν και βάλεις πολύ και δεν χρώμα που πήρε, διότι είναι συμπυκνωμένος χυμός, ζουμί από τα χαρούπια. Να δείτε τη διαδικασία πώς γίνεται, πόσο βράσινο, πόση δουλειά θέλει για να έχουμε τούτο το χαρουπόμελο, φίλες μου. Και κάποτε λέμε μάνα ακριβά, μα έχουν πάρα πολύ κόπο. Ειλικρινά, εγώ που τα γνωρίζω έχουν μεγάλο κόπο. Νομίζω είμαστε εντάξει, καραμέλωσε. Σβήνω το, φίλες μου, προς το παρόν. Έσβησε στη φωτιά. Έσβηστεί λοιπόν τη φωτιά, προσθέτεις το σουσάμι. Ναι, όπως είναι, χωρίς να το καβουρδίσω, δεν χρειάζεται. Πάνε και τα άλλα σποράκια. Να ανακατευτούν καλά. Είναι κολοκυθόσποροι. Κολοκυθόσποροι. Δεν καθυστερούμε όμως, παρόλο που να τα ξαναβάλω στη φωτιά. Και τώρα και ο λιναρόσπορος, φίλες μου. Ανακατεύουμε καλά. Να ξανανάψω τη φωτιά για λίγο, ώστε να τα ενώσω καλά. Θέλουμε το σκεύος μας να είναι μεγάλο, ώστε να μπορούμε να τα ανακατέψουμε, να πιάσει παντού η καραμέλα που έχουμε κάνει. Ανοίγω το σε σιγανή φωτιά, βέβαια, τώρα, χαμηλή φωτιά. Μπορούσα να το βάλω και στο μικρό το μάτι και παίρνουν χρώμα και ψήνονται και πουδαμέ, Μιχάλη, που μπαίνουν μες στην καραμέλα. Έτσι όπως είναι, και τούτα είναι βιολογικά, είναι από την Αγία Σκέπη, φίλες μου. Αγία Σκέπη, βοηθούμε το ίδρυμα τούτο. Και 3 λεπτά να ενωθούσει μαζί τα σποράκια μου. Θα πας σε ταψί. Μιχάλη μου, θα βάλουμε τώρα 1 λεπτό. Ενωθήκα σε ήδη. Τώρα η μαστορκά, να δείτε τι θα κάνω. Ενωθήκα. Έχει ταχύτητα, να. Ναι, πρέπει να είσαστε λίγο σβέρτες δαμέ. Εδώ δεν καθυστερούμε. Πρέπει όσο είναι ζεστό να μεταφερθεί στο ταψί, να απλωθεί. Αν μείνει και λίγο να προσπαθήσω όσο μπορώ να βγάλω, φίλες μου. Το άλλο τρώμε τόσο που το ταψί για να με χάνω που δαμέ πιο σημαντικό. Αν έμεινε και λίγο μέσα στο ταψί.
θα το φάμε από το δαχτυλό. Βέβαια, θα καθυστερήσω τζαμέ αν έμεινα πιο σποράκια, διότι τρώγονται και που τζαμέ. Εν τω μεταξύ, αναψύσσεται πολλά μεγάλη θερμοκρασία. Στην καραμέλα, μεγάλη πρέπει να προσέχετε να μην πάει πάνω σας. Θα το απλώσω καλά, ωραία. Μπαίνει η αντιπολιτική μου. Να το κάνω άλλη. Θα το απλώσω καλά, φίλες μου, το θέλω λεπτό. Δεν το θέλω χοντρό, να πάει ως που πάει και μετά να το τακτοποιήσω όπως θέλω. Γιατί στο σχήμα του, είναι κοπεί βέβαια. Είχα και το τσενεκούιν της βύρας και ρόλαρα το που πάνω. Μια χαρά είναι. Δεν το φέρα πάνω. Μια χαρά, μια χαρά. Όχι, όχι. Θα θέλει τίποτε. Να χώνεσαι. Είναι σαν να κολλήσει πάνω. Όχι πολλά. Το να στεκρώσει τώρα. Όχι πολλά τίποτε. Να χώνεσαι. Άμα γίνει πρέπει να γίνει καραμέλα. Άμα γίνει καραμέλα δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πάμε εδώ. Πρέπει να δω η γεύση του. Και δεν μπορεί να πει θα είναι η γεύση του. Και δε πως το βερνικωμένο. Γυαλίζει. Βερνικωμένο. Είναι όμορφο. Πολλά όμορφο και να δείτε πως είναι να το κόψω. Και τι όμορφο είναι να γίνει. Ότι κάμιεται να έχει ομορφιά για να το χαίρεστε. Έτσι είναι Μιχάλη μου. Να είναι όμορφα, να είναι περιποιημένα, να θυσιάζεται χρόνο. Όμορφο βλέπει το μάτι και χαίρεσαι. Δείτε τα σποράκια τι ωραία χρώματα. Δεν τρώετε φίλες μου, το αγανό, τον ισιαστέ, παιδιά του. Τώρα, όπως είναι ζεστό, σχεδόν ζεστό. Με το μαχαίρι. Με το μαχαίρι φίλες μου, μην αργήσετε και δεν θα κοφτείτε εύκολα. Τώρα χαράζω το. Όχι χαράζω το, παίρνω το μέχρι κάτω. Το κόβεις. Το κόβω. Κάμετε το πρωί, μπορείτε να το έχετε ως το μεσομέρι στο τραπέζι σας. Μετά το φαγητό πρόσφερες έναν ωραίο παστελάκι. Ήδη φκένει Μιχάλη μου, μεγάλη επιτυχία, ειλικρινά φίλες μου. Εν έχω τσίνο που εγόρασα, να σας το δείξω, να δείτε τη διαφορά. Μα τούτον είναι άλλο πράγμα. Τούτον είναι άλλο πράγμα. Εγώ που έντρωω, που τις συνταγές συνήθως όταν τις φτιάχνω και τώρα τρώεις. Και τώρα τρώω, μα τούτα τα σποράκια, τα κολοκυθόσπορα, είναι το κάτι άλλο. Το μέλι. Είναι το χαρουπόμελο, φίλες μου, είναι εξαιρετικό. Θα τα κόψω τριγωνάκια. Ό,τι σχήμα θέλετε, μπορείτε να τους δώσετε. Εγώ θα τα κόψω τριγωνάκια. Πολύ σπορό παστελάκι φίλες και φίλοι. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε το. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Και να είστε καλά. Φτιάξτε το όπως σας δείχνει η Ελίζα. Για σίγουρη επιτυχία. Και τα πουλάκια από την Έδεσσα. Δεν τι ωραία. Δεν τι ωραία. Αφάντζω τα πουλάκια. Βέβαια. Δε τι όμορφα. Δε τι ωραία χρώματα. Δε. Νομίζεις ότι τα βερνίκωσες. Δε τι άλλη στερόα, τι ωραία φίλες μου. Παρόλο που έχουμε φάει από το τηγάνι και από τα κομματάκια της άκριας, θα φάμε και κανένα κομμάτι. Όπως τη μάνα σου και ψουμίζα. Μάλιστα, στην κατοκοπιά. Τον καναλίνησε. Έλα σου πω, εσύ το σπίτι σου ήταν προς το πόξο. Τώρα κατάλαβα. Αλλά σου πω πάμε πίσω. Πάμε πίσω 50 χρόνια. Είμαστε στην ίδια ηλικία σχεδόν. Ναι, ήταν που τα πρώτα σπίτια που μπαίναμε στα Αρκάτζη, στα δεξιά. Μετά το... Ναι, ούλα ήταν της οικογένειας μας. Ο Ναθείο μου, η μάνα μου. Κάνετε παλουζέν επί τόπου. Ναι, ναι. Ωραία. Υπέροχο. Κάντε το φίλες μου, δοκιμάστε το. Θα εντυπωσιαστείτε ειλικρινά. Είναι εξαιρετικά. Μιχάλης συνεχίζει. Τσάκισε το πρώτο. Να φάει από το πιο απλό, αν είσαι ικανοποιημένος. Είναι καλύτερο. Πιο ωραίο με το πολύ σπορονά. Το χαρουπόμελο, διά του γεύση είναι έξτρα. Όχι, έχει και πιο πολλά σποράκια. Άντε στην υγειά μας.
Δώστε like στο βίντεο, να το έχετε στα αγαπημένα σας και όποτε επιθυμήσετε πάστε like, πολύσπορο, να δείτε ξανά το βίντεο και να το φτιάξετε όπως σας δείχνει η Ελίζα για σίγουρη επιτυχία. Παρακολουθούν και φίλοι και συχνά διαμαρτύρονται ότι μιλάς μόνο για φίλες. Σε υγεία και στους φίλους. Το φλιτζάνι Μας σου παρακολουθούν. είναι... Δώρον από τη Δήμητρα την Κερκυραία. Ναι. Είναι πολύ δυνατό να γράψετε εδώ με το όνομά τους ό,τι θέλετε θα κάνετε. Εγώ να σας πω ότι εδώ Τι πάρκα, ωραία είναι. Άκουσέ με. Το πρωί αύριο τα κορίτσια έρχονται από τις 8 μέχρι τις 3 η ώρα. Εάν θέλεις, άμα ερχόσασταν πιο πρωί, θα σου έλεγα πήγαινε από τώρα κάτω, φύγε κάτω και να σου δείξουν τα κορίτσια κάτω. Γιατί εγώ τώρα είμαι πιο πολύ αγάπη μου στην Η δουλειά σου εδώ. Η δουλειά μου είναι εδώ. Αυτές θα σου πούν κι άλλες μαγκές τι να κάνεις. Τώρα μπορώ να σου πω εγώ κάποια λεπτομέρεια που να μην το πετύχεις ρε Σιώμα. Χρήστο με λέει. Αλλά αύριο αν έρθεις, αν έχεις μία ώρα έτσι, μισή ωρίτσα να κάνεις, είναι τα κορίτσια κάτω να σου τα δείξουν όλα. Πρέπει να σταματάς ντοκουμέντα. Φίλε μου. Μ' αρέσει εμένα, Μπορεί να πάρει και αυτή, την έκανα στρακότο τώρα, Την έκανα στρακότο, της έδωσε αυτό το ποτό του έρωτα και θα πάει σακατούρι στην αγκαλιά του Τσακουί. Θα το βάλεις στο κανάλι και ακούμε στο ΡΙΚ 1, ΡΙΚ 2. Όχι, είναι δικό μας το κανάλι. Α, βάλεις το κανάλι, Δώσ' του Έβγαλε έτσι, δεν λέει ιστορία, Πώς είχε. Αναπλήθηκε από τα νερά, η Αφροδίτη.